άμυνα στο Λοντζέσκι γιατί κλέβει την μπαλά. Είναι η δεύτερη φορά που το κάνει ο Παναθηναϊκός. Βρίσκει τέσσερις συνεχόμενους, όχι συνεχόμενους, τέσσερις πόντους σε ανοιχτό γήπεδο. Εμβριασμό, πάει σε κοντρόλ επιθέσεις. Τώρα ο Ρίβερς έχει πλεονέκτημα απέναντι στον Γκριν. Θέλει να γυρίσει με το αριστερό, δεν πρόλαβε ο Πρίτεζης να βρει την άμυνα σε βοήθεια. 21-25, time out που καλεί ο Ολυμπιακός. Επιστρέφουμε σε λίγο. Ο Σιγκλέτον έκανε τα εύκολα δύσκολα. Ο Ρίβερς είναι χαμηλά, θα γυρίσει. 21-27. Ο Ρίβερς ο οποίος θα σκοτώσει 3. Πάλι ο Ρίβερς θέλει να ποστάρει αυτή τη φορά το Σπανούλι. Τις δύο προηγούμενες θα κατάφερα απέναντι στο Green. Τώρα ο Ρίβερς νικάει και τον Πρίντεζη. Θα πάρει και το εκθετικό rebound. 24-29. Στην επιλογή ο Ρίβερς φύγει από τα screen. Σε πέφτει αρχικά από τον Σπανούλι. Θέλει να μπει μέχρι μέσα και το κάνει ο Ρίβερς γωνία. Κλέον πάντα κοντά για να δώσει την επιλογή από την άλλη πλευρά του screen. Έχει μείνει με τον Γιάννη 3 δευτερόλεπτα απέναντι στον συμπατριώτη του. Μεγάλο τρίποντο από τον Ρίβερ. 41-45. Ο Ρίβερ. Ο Ζεντίλε κατεβάζει χαμηλά τον Μάνταρη. Ο Ρίβερ στον Μόναχο για 3. 41-47. Και γι' αυτό ακριβώς έδωσε αυτή την μικρή όθηση στο προβάδισμά του. Ο Ρίβερς όχι απλά είναι ζεστός, είναι καυτός. Έχετε ενέργεια σε άμυνα και επίθεση, δώστε την ψυχή σας, μόνο έτσι θα τα καταφέρετε. 58-68, ο Ρίβερς ζεματάει, έφτασε τους 22 πόντους. Time out και μετά το time out το έκανε ακόμη πιο κοντό στο 5 ο Πρίντεζης τώρα, γιατί θέλει να πιέσει. Θέλει να πιέσει όσο πιο πολύ μπορεί, γιατί πια ο χρόνος έχει κυλήσει, έχει περάσει χρόνος διαφορά στους 11. Ο Ρίβερς νικάει όλο τον Ολυμπιακό και τον Παπα-Νικολάου και τις βοήθειες. Έχει μόλις μία ήττα σε 7 πλέον αναμετρήσεις. Ήδη ο Ρίβερς βάζει άλλη μία βολή, αν βάλει και αυτή ο Ολυμπιακός θέλει. Χαμόγελα από τον Φώτση και τους υπόλοιπους περισσεύουν στον πάγκο του Παναθηναϊκού, ο οποίος καταφέρνει για πρώτη φορά την εφετινή σεζόν να νικήσει τον μεγάλο του αντίπαλο.